Ένα, δύο, τρία. Πού είναι ο Τρέγιας? Πήγε να τουρίσει. Γιατί θα πω μια μεγάλη αλήθεια γι' αυτό. Εκεί να κάνουμε όταν λες μεγάλη αλήθεια εσύ, ο Τρέγιας πάει για κατούρι. Σταμάτα ρε. Ναι, και θα είμαι φίλε. Φίλε Μπαντάρα. Πού βγεις εδώ ρε. Πού βρήκε εδώ το νούμερο? Γιατί πέσει στη γραμμή, δεν έπαιξε καλά σου λένε. Δεν έχει τώρα την έκρηξη. Άντε πάλι με την έκρηξη, πυροτεχνουργός σου να μου. Μα δουλεύεις να μου. Δεν έχει την έκρηξη, δεν έχει την έκρηξη. Τι θέλεις να μου. Ο ένας δεν έχει ταχύτητα να μου. Θα πάρουμε το κεντέρι να μου. Δεν ξέρεις από μπάλα, 45 χρονών. Εγώ δεν ξέρω από μπάλα να μου. 47 χρονών Πλάκα με κάνεις να μου. Και μας λες τώρα κι άλλα. 30 χρόνια στην Τούμπα είμαστε να μου. 500 ταξίδια κάναμε τον Πάου και δεν ξέρουμε από μπάλα. Και ο άλλος πάει στην εκκλησία, δεν ξέρει να ψεύει μόνο τώρα. Άκουρα, ρε Παγλαμά, άκουρα να δεις. Η έκρηξη σήμερα στο ποδόσφαιρο. Τι μας πεις τώρα εσύ από μπάλα. Πλάκα μας κάνεις να μου. Το Σορλέ στη γραμμή μόνο. Εγώ να μην έχω φιλαράκια να μένω στο ρόλο να μην. Το Σορλέ στη γραμμή μόνο. Αλματρική παίξανε περισσότερο. Έχει γίνει τάγκς να μου. Τι έγινε όμως. Έχει γίνει τάγκς να μου, μεγάλη παουκάρα. Γενικά πιστεύω. Το φωτάκι στο βουμένι. Και λυπάμαι που πρέπει ο ένας τον άλλο να φάμε να πούμε. Που είναι ο καθένας για την πάρτι του κι εγώ κι εσύ να πούμε. Η φάση είναι σκατά κι είναι πολύ αργά να πούμε. Λέμε ό,τι λέμε όταν πρόκειται να πούμε. Ο κόσμος ο πολύς δεν ξέρει τίποτα να πούμε. Τι παίζεται πίσω από την πλάτη σου και τι μπροστά να πούμε. Σε όλα τα επίπεδα κι αυτό το εννοώ. Βαγούρα, φασαρία και μιζέρια να πούμε. Αδέρφια τσακωμένα στα μαχαίρια να πούμε. Έχουνε όλοι είδωλα από παστέρια να πούμε. Χαμός μέσα στα σπίτια μας βαρέθηκα να πούμε. Φέτος να δούμε τι θα δούμε όπως και πέρσι να πούμε. Άμα σου λάχει το λαχείο, άμα λάχει να πούμε. Κιόλας ότι ξεχνάς να ευχαριστείς το Θεό να πούμε. Κάτι πήγε λάθος πριν καν γεννηθούμε να πούμε. Ό,τι γίνεται της πουτάνας να πούμε. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα να πούμε. Η ιστορία έχει το δικό της δρόμο να πούμε. Και το χέρι που τη γράφει είναι ό,τι κάνουμε να πούμε. 1, 2, 3 γράφουμε ιστορία. 4, 5, 6, 7 όλα για τα λεφτά. 8 έως 9 μεσολαβούνε πολλά. Και τέλος 10 πολύ την πάτησαν από γυναίκα. 1, 2, 3. Θα επιδείξουμε ένα πολιτισμό σήμερα. Για επιδείξουμε. Θα επιδείξουμε, λέω, δεν θα επιδείξουμε. Θα επιδείξουμε.